Ανασύνδεση του Διοικητικού Συμβουλίου του Εργατοπαλληλικού Κέντρου Καβάλας πραγματοποιήθηκε μετά και την επίσημη παραίτηση της Προέδρου Αγαθής Βαξεβάνη. Ενώ εκλέχθηκε νέος Πρόεδρος μετά από μυστική ψηφοφορία ο κ. Χρήστος Χρυσαλίδης και δεύτερος Αντιπρόεδρος η κ. Βερβερίδου Ιωάννα, ενώ Α' Αντιπρόεδρος ο κ. Ευθύμης Μαρκογιάννης. Γενική Γραμματέας παρέμεινε η κυρία Σταματία Τσούτσα, ενώ Ταμείας ο Ιωάννης Δρουκλής, Οργανωτικός Γραμματέας η Ελένη Σαλπικτή και μέλη η κυρία Τεσίδου Ελένη, η Αγαθή Βεξεβάνη, Αναγνώστη Καραμπατζάκης, Χαράλαμπος Λαμπλανίδης, Μίτα Μαρία, Μιλτσακάκης Γεώργιος, Παπαδόπουλος Βασίλειος και Ιορδάνης Παπαντίδης. Λόγοι μετά από την παρέτηση για προσωπικούς λόγους της κυρίας Αγαθής Βαξεβάνη, το ΔΣ προέβησε ανασύνδεση όπου έγινα πρόεδρος εγώ. Στα δηλώσεις του τώρα, ο νέος πρόεδρος του Εργατοπαλληλικού Κέντρου Καβάλας, Χρήστος Χρυσαλίδης, δήλωσε ότι η προτεραιότητα είναι η ύπαρξη της φοροδιαφυγής και ουσιαστικά της μαύρης εργασίας. Δύσκολη ουσιαστικά. Σε μια πολύ δύσκολη συγκυρία, το Εργατικό Κέντρο είναι ένας ιστορικός θεσμός. Εγώ από την πλευρά μου θα δώσω τον καλύτερο εαυτό, θα δουλέψω, θα εργαστώ μαζί με όλο το ΔΣ. Για το καλό των εργαζομένων. Και σίγουρα, ειδικά στη δική μας, στη δική μας η περιοχή, Καλπάζη, έχει φτάσει 27-30%. Εμείς θα προσπαθήσουμε να κάνουμε ό,τι μπορούμε, ώστε να πιέσουμε μαζί με τα όργανα της πολιτείας, να χτυπήσουμε την παραοικονομία και την σφοροδιαφυγή. Ενώ παράλληλα και με αφορμή τον εορτασμό της Εργατικής Πρωτομαγιάς, ο κύριος Χρυσαλίδης δήλωσε στην κάμερα της τηλεόρασης του Σέντερ ότι το Εργατοπαλικό Κέντρο Καβάλας θα συμμετάσχει κανονικά στην Εργατική Πρωτομαγιά τη Μεγάλη Τετάρτη στις 10.30 το πρωί στην πλατεία Καπνεργάτη. Μισή θα βρεθούμε όλοι στην πλατεία Καπνεργάτη, όπου θα αποδώσουμε τιμή στους ανθρώπους αυτούς που δώσανε και τη ζωή τους για να πετύχουν ελευθερία, δημοκρατία. Την ισότητα. Διαφορετική ωστόσο συγκέντρωση θα πραγματοποιηθεί την ίδια μέρα στην Κεντρική Πλατεία Ελευθερίας στις 10 το πρωί από τα μέλη του ΠΑΜΕ. Καθώς οι δημόσιες υπηρεσίες θα παραμείνουν καλλιστές, ενώ τα εμπορικά καταστήματα ανήμερα της Μεγάλης Τετάρτης και σε συνδυασμό με την Εργατική Παρατομαγιά θα παραμείνουν ανοιχτά.